Η φωνή μου έχει αξία. Η ενέργειά μου είναι μοναδική και αναγκαία σε αυτόν τον κόσμο. Η θηλυκότητά μου είναι δύναμη, όχι αδυναμία. Εμπιστεύομαι το ένστικτό μου και σέβομαι τις ανάγκες μου. Αξίζω φροντίδα, υποστήριξη και αγάπη. Ο κύκλος μου, το σώμα μου, η σοφία μου είναι ιερές. Συνδέομαι με άλλες γυναίκες με αλληλεγγύη και δύναμη. Είμαι ελεύθερη να εκφράσω τον αληθινό μου εαυτό. Δεν χρειάζεται να είμαι τέλεια για να αξίζω. Όλα όσα χρειάζομαι υπάρχουν ήδη μέσα μου.